Κάνουν τη σομπούτσα μας βγει. Καμώ τη μάνα του ρε. Κάτσε εκεί για να με βλέπεις καλά, μην έρθεις κοντά μου. Ανοίγω. Deep freeze με ρε. Έκανα trinket και deterrence. Το βάζω σε trap. Κάνω cyclone το rock. Cyclone το rock ρε. Οκ. Άρα στη γάτα θέλει να βαρέσει, εντάξει. Θα κάνω cyclone το rock. Τσίψα ότι είμαι. Μου έφυγε μακριά ο rock ρε. Γιατί δεν σε βλέπω smoke bomb. Γύρισα λίγο στον άλλο γιατί ξέρεις. Ο Mage να πει στα αρχίδια ρε. Τσίψα ότι... όχι δεν είμαι. Mage είμαι πάλι. Ανοίγω cooldowns. Γαμώ. Εγώ δίνω το rock ρε. Τα αίματα 58 χιλιάρικα rock. Είμαι τέτοιο ρε. Deep freeze. Έρχομαι. Όχι deep freeze, κάτσε. Τον έχω strap. Κάτω έπεσα ρε. Τσίψω ότι είμαι. Kidney. Τους αφήνω να κάνουν reset μόνο ρε. Όχι, όχι. Deep freeze. Όχι, δεν είμαι. Στον ρόγκουμε, στο ρόγκουμε. Άσο τον Mage να με εξήνει τα αρχίδια ρε. Πού είναι πάνω σου? Δεν το βλέπω ρε φίλε εκεί πέρα. Και είμαι σε τέτοιο. Τώρα το βλέπω. Όχι, άκυρο. Δεν πειράζει, τον βλέπω εγώ. Πόλη με. Το βγάζω. Ξανά είμαι πόλη. Γάμο του. Τι freeze εγώ ρε. Ice block έκανε αυτός. Ρόγκουμε τώρα. Κάνω rock. Έλα, πέσανε εντάξει. Τι έκανε ρε. Μαλάκα ο Mage. Ωραίο ρε.